Καλώς ήρθατε στην Ονειροπαγίδα. Ήδη μέσα από τη σελίδα μας στο Facebook έχετε δει κάποιες πολύ ωραίες φωτογραφίες, αλλά σκεφτήκαμε ότι είναι καλό και λόγω του ότι έχει έρθει το Πάσχα, το μαγαζί είναι ιδιαίτερα στολισμένο, να σας κάνουμε και μια εικονική ξενάγηση στο χώρο του μαγαζιού για να δείτε από κοντά κάποια πράγματα τα οποία νομίζω, και μάλλον όχι νομίζω, είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσουν πάρα πολύ και ειλικρινά δεν ξέρω και από πού να ξεκινήσω. Το μαγαζί με το Πάσχα πρώτων πυλών έχει ντυθεί αμιγώς πασχαλινά. Μπορείτε να βρείτε διακοσμητικά για το σπίτι, τύπου στεφάνια, κανέλες και άλλα φυσικά υλικά δεμένα με όλους τους πρωταγωνιστές του Πάσχα, που σημαίνει με παπάκια, λαγουδάκια, πολύ πρωτότυπες ανθοσυνθέσεις, υπέροχες κορδέλες, πάρα πολύ πρωτότυπα άλλα υλικά τα οποία σας τα αφήνουμε για έκπληξη. Μπορείτε να βρείτε στεφάνια, τα οποία δεν είναι μόνο για το Πάσχα, μπορούν να μείνουν και για την Πρωτομαγιά, είναι και αυτά με φυσικά υλικά, γιατί η Ονειροπαγίδα φροντίζει και την οικολογική της συνείδηση να την έχει καθαρή. Και βέβαια δεν χρειάζεται να σας πω ότι τις ωραιότερες λαμπάδες με κάθε μετριοπάθεια μπορείτε να τις βρείτε στην Ονειροπαγίδα, δεμένες και αυτές με φυσικά υλικά, με υλικά τα οποία αποσπώνται και μπορούν να μείνουν μετά ως διακοσμητικά στο δωμάτιο του παιδιού, για όλες τις ηλικίες, όλα τα γούστα, και για αγόρια και για κορίτσια. Τι να πρωτοπώ, τους μικρούς πρίγκιπες, τις νεράιδες, τις ειδικές κούκλες τις οποίες μπορούν μετά να τις βάλουν στο δωμάτιό τους, τις υπέροχες συνθέσεις με τα λουλούδια, τα χρώματα, τις κορδέλες. Σε περίπτωση τώρα που έρχεται στην Ονειροπαγίδα και από την πολύ μεγάλη ποικιλία μπερδευτείτε και θέλετε λίγο από αυτό, λίγο από το άλλο μαζί, και αυτό γίνεται. Επιλέγετε ένα πολύ ωραίο κερί στο χρώμα που το θέλετε και εμείς αναλαμβάνουμε όλα τα υπόλοιπα, το δέσιμο, το στόλισμα και, λεπτομέρεια, τα υλικά τα έχετε επιλέξει εσείς. Να με πάλι για το τέλος, σας φύλαξα το καλύτερο. Το πρώτο πράγμα που θα συναντήσετε όταν έρθετε στο μαγαζί μας είναι αυτή η υπέροχη βιτρίνα. Εδώ υπάρχει από το κάθε είδος ενδεικτικά το καλύτερο κομμάτι, κατά τη γνώμη πάντα τη δική μας. Έχουμε βάλει τα είδη μας ώστε να υπάρχει εκπροσωπευτική, να μπορείτε να δείτε δηλαδή πράγματα τα οποία θα δείτε και μέσα στο μαγαζί, να τα δείτε σε πρώτη απευθείας μετάδοση στη βιτρίνα. Και παράλληλα, σε αυτό το υπέροχο δέντρο που βλέπετε εδώ με τα πολύ ωραία φωτάκια αυτά, είναι οι λαμπάδες μας κρεμασμένες, ώστε αν δεν χορτάσετε αυτές που τα βρείτε μέσα, να ξεκινήσετε από εδώ και... τι να πω. Νομίζω ότι σας τα είπα όλα. Ελάτε από κοντά όμως, για να δείτε και με τα μάτια σας ότι δεν τα λέω απλά, τα εννοώ, υπάρχουν. Σας περιμένουμε και ευχόμαστε να έρθετε σύντομα.